Πορτοκαλάκι εδώ και σήμερα θα παίξουμε γκράνι μαζί με τη Ζαμπέλα. Θα παίξουμε πρώτα το γκράνι 1. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Και κάντε μας support. Δείτε τη Ζαμπέλα. Γεια σας, γεια σας. Λοιπόν, θα παίξουμε το αγαπημένο παιχνίδι. Ναι! Το πρώτο. Και πρέπει να αποδράσω. Αλλιώς, άμα δεν αποδράσω, Κάντε like και subscribe, παιδιά. subscribe και ξεκινάμε. Λοιπόν, ξεκινάει. Ξεκινάει το... είναι πολύ creepy. Η μουσική είναι πολύ creepy. Λοιπόν, ειδικά δεν παίζω σε κανένα PlayStation, PC ακριβώς, αλλά παίζω σε κινητό. Όσοι δεν έχουν τέτοια, γιατί υπάρχουν και πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν, μπορούν να το παίξουν από το κινητό, μια χαρά και ωραία. Και είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχει εικόνα μεγάλη. Κάποιος έρχεται. Γρήγορα, δώσε δρόμο. Φίλε. Ζητές και γρήγορα. Μέσα από κάτω. Γρήγορα. Έλα ρε φίλε, ξέφυγες από τα πόδια της δίπλα. Θα το κάνω λίγο μικρό γιατί δεν μου δείχνει το δάχτυλάκι. Εντάξει. Σου έκανε jumpscare. Ναι, κανονικά. Πάω να πάρω το κλειδί. Ξεκινάμε παιδιά, αποτελείστε. Μας σκότωσε. Λοιπόν, δεν έχει τίποτα. Τι έχει εδώ? Leave this house. Γιατί μωρέ τι έχει? Άμα ήταν καλή και μου φτιάχνανε κάμια φασολάδα έτσι να φάω, θα κλαίνα όλη νύχτα. Κάνα καφεδάκι να πω, κουλουράκια που κάνουν γαγιάδες. Καλά θα ήταν. Όχι ρε, θα φτιάξει φασολάδα, θα της πω, και να της κλάνω όλη νύχτα στο κρεβάτι. Leave this house. Λοιπόν, δεν είναι έτσι! Πάμε γιατί θα έρθει σε λίγο. Όχι, αχιλλέους βλέπω. Έρχεται. Βλέπεις, τι βλέπεις που πατάει, Πρέπει να φύγει, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και αυτά τα πράγματα. Αντίο! Όχι, λέει γκρίνει. Θα σε δει εδώ. Μέσα και εδώ κάτω τώρα. Θα με πρώτο και να πάει και δεν μπορείς να δεις και θα βγεις από την άλλη. Τι είναι αυτό? Δεν κατάλαβα καν. Τα σπάσε όλα. Άμα ήταν στην αληθινή ζωή, δεν θα ήμουν να σας λέω αυτή την ιστορία, θα ήμουν... I see you. Where are you? Είμαι πολύ τυχερός. Όλα ουσιαστικά, όλα μια...
και να την κλειδώσεις, να ανοίξεις αυτό εδώ, το αέριο και να κλειδωθεί η γκράνη μέσα. Ναι. Και να κλειδωθεί η γκράνη Έτσι μέσα. Ανοίγεις το αέριο, αλλά τώρα γιατί το έβγαλες? Άνοιξε την πόρτα. Δεν είναι θέμα. Να το έχεις. Δεν τελειώνει. Όχι, άνοιξε την πόρτα να είναι ανοιχτή. Εκεί στο αέριο. Οπότε άμα έρθει. Πρέπει να το έχω εδώ. Γαμώτο. Όλα ένα φασαρία κάνω και όλα φυσικά. Όλα μια. Δεν μας εμφανιστεί αυτό. Να, τι έρχεται. Όχι, πρέπει να το περιμένω. Περίμενε. Κάτσε, περίμενες. Δεν περιμένεις. Πήγαινε κάτω, άνοιξε την πόρτα. Ρε, φίλε, τρόμαξα. Yo, look at this. A $3,000 bonus. Want to get yours too? This is easy. Just download CryptoGuru and get a Άντε, γεια. Ψέμα, πα, είσαι μια παπά. Η κολοκολόγρια. Δεν τη θέλουμε εμείς την κολοκολόγρια, αλλά... Είναι πεπερώνι. Μου έρχεται να την ψήσω και να τη φάω. Πω. Αλλά να πω. Αλλά asta. Θα αποδράσω με το αμάξι. Από εδώ. Όλα. Αλλά θα περιμένεις πάλι. Έβαλε παλμίδια πάνω στα κουτία. I see you. Έχει ένα κουτί μπροστά και έχει πάνω την παλμίδα. Και εγώ το έσκοψα να πέσει. Πέσει κάτω. Φύγε από τον κόσμο. Έφυγε από τον κόσμο. Τώρα πρέπει να αποδράσω από την αράχνη από την πόρτα. Από την πόρτα θα αποδράσω. Κομμάτι. Τι να το κάνω μόνο το κομμάτι. Δώστηκες έξω. Θα σου κόψω το κεφάλι, κάνει. Μας άκουσε φυσικά. Αού. Άμα είσαι έξω, πού θα αποδράσεις? Δεν μπορώ. Άντε! Δεν βλέπω πως τα μπάζω, δεν βγει. Τα μπάκια μου σου. Αυτό είναι καλό, αυτό είναι καλό. Αυτό είναι part code. Αυτό, εκεί. Α, μπορεί να είναι έτσι γκράνι και να μπω μέσα. Και να του πω αντίο. Κόλλησε. Άκουσε.
Κόλλησε. Τι θα κόλλησε. Πονάει η καρδιά μου. Πλάκα κάνει μωρέ. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Όλα εθιστικά, όλα καλά. Αυτό είναι πολύ καλό. Δεν μπορεί να έρθει σε λεφτά να ξανάρθει. Να μου βλέπει τη γεγία. Δεν σταματάει. Αυτή είναι σαν μαγουλιά, όχι δουλειά. Σαν μαγουλιά. Έχει μια φάτσα. Μου θέλει να φωτογραφίσω. Θα γίνει μια ράφα, Και πού πάει τώρα. Δεν είναι σε δουλειά. Σταμάτω και την πατήσω. Σε πάτησε. Και πού πάει. Τι έγινε αυτό. Τρόμαξα. Πάμε. Το κοίτα. Ωρε φίλε, τρόμαξα. Ναι, λογικό αυτό. Παγίδα. Την έρωσα. Κολλάει, πώς κάτω. I see you. Είσαι στο κομματιάκι. Βλέπω αριστερά μπέρκετο. Ξέρεις το κάνω.
εκεί πέρα είναι σαν αντικείμενο. Βόμβα. Και το δεύτερο ήταν καλό. Και πώς θα το πάρεις? Πρέπει να ξαναπάω. Όχι, βόμβα. Τελείωσε. Θα συμβούλει οπωσδήποτε. Ναι, άμα δεν ξέρεις ποιο είναι το σωστό κουτί. Και εγώ πέθανα. Τρώμε πολλά jumpscare. Είναι ωραίο όμως. Πολύ ωραίο. Από θέλω να σου πω εκεί. Ναι. Κρερά. Έχει μόνο 3 πραγματάκια που θέλω. Είδα. Πρέπει να φύγω, Γκράνι. Έλα, πήρα. Μπράβο που φτάνει. Hide and seek. Κι εγώ τρόμαξα πολύ. Ήρεμα, πιο ήρεμα. Παιδιά, θα πεθάνω. Αυτό θα το έχω να το πετάξω στην... Θα παίρνεις καλά παιχνίδι. Έλα Δεν το. θα μπορούσα να το παίξω αυτό. Είναι και τρομακτικό, αλλά μου αρέσουν τα τρομακτικά. Μπράβο σου. Παιδιά, όσοι θέλετε, προσπαθήστε, το είναι πολύ ωραίο. Και το ένα είναι βασικά το πιο ωραίο που μου αρέσει. Ας υπάρχουν 4-5 γκράνι. Το ένα είναι το πιο αυθεντικό, το πιο ωραίο, δεν ξέρω, μου αρέσει περισσότερο. Οπότε κάντε subscribe, παρακαλώ, ακολουθήστε μας. Στο YouTube, ακολουθήστε μας. Να. Όσο και τι είναι, δηλαδή. I see you. Πώς έφαγε τώρα, κάτσε κάτω.
Αφού κάτι είναι. Από δίπλα της. Αυτή είναι. Αυτό τι είναι. Τι είναι. Μαλάκα. Α, εντοπισμός. Κατάλαβα. Μάλιστα. Θα παίξω κάτι άλλο γιατί βαρέθηκα. Φύγε. Παιδιά, θα παίξω το Word. Σας πάμε απευθείας. Δεν σας διακόπτουμε. Επειδή είναι ενδιαφέρον, σας πάμε απευθείας. Απευθείας καρδιές μου. Περιμένουμε. Είμαστε στο Toca Boca World. Είμαστε στο Toca Boca World. Toca Boca World. Όσοι ξέρετε το Toca Boca World, να το παίξετε. Εγώ το έχω κατεβάσει, αλλά δεν το παίζω πολύ, αλλά το παίζω τώρα. Είναι ωραίο. Αυτό το ξέρω. Περνάτε ωραία. Εύχομαι να περνάτε ωραία. Πορτοκαλάδα 24. Ή πορτοκαλάδα. Ποιο πορτοκαλάδα. Ωραίο είναι αυτό. Ναι. Εγώ είμαι αυτό. Το μπλε μαλλί. Εγώ είμαι. Τώρα έκανες μπλε μαλλί σαν και εμένα τώρα. Φεύγω. Ωραία. Παιδιά είμαι. Είσαι λίγο αρρωστός, θα σου δώσω τώρα φλεξοτάι λίγο. Πού το σπίτι μας. Δημιουργεί σπίτι μόνος εδώ. Το δάχτυλο. Αν βγει εκεί να βλέπει ο κόσμος. Αυτό. Αυτό είναι. Αυτό βάλω στη μέση. Ίσως είναι καλύτερα. Όχι, εδώ. Να μην φαίνεται, γιατί φαίνεται το δάχτυλο. Του βάλω τα χέρια. Δεν φαίνεται, φαίνεται το δάχτυλό σου. Κοίτα. Θα σου βγάλω τα γελιά. Είσαι χάλια χωρίς τα γελιά. Σταμάτα. Βάλτε σε όπλο εκεί να μην φαίνεται, φαίνεται το δάχτυλο. Εσύ θα τα έχεις αυτά τα γελιά. Είσαι καλύτερα, εσύ είσαι χάλια, φύγε. Αυτό τι είναι η Πήγε στη σημασία. γυάλα. Αυτό τι σημασία έχει το παιχνίδι. Φτιάχνεις δικό σου κόσμο. Αυτό το παιχνίδι. Το καμπούκα. Δεν το έχω παίξει ποτέ, φεύγω. Κλείς το live ή να πάμε σε κάποιο άλλο παιχνίδι. Το κλείνω. Ως στο Stumble Guys, το αγαπημένο σας. Επειδή Το βάζω εδώ. να το πάρω, δείχνω. Το δάχτυλο δείχνω. Δεν φαίνεται, βάλω το στη μέση. Δεν είναι λίγο πιο εκεί, φαίνεται το δάχτυλο. Stumble Guys. Πού πας, ελεύθερα. Πάω το λίγο πιο εκεί, γιατί δεν μπορώ να δω κι εγώ. Είναι, φαίνεται το χέρι σου. Μα το ίδιο είναι. Γεια, έλα. Εντάξει τώρα. Έλα, Ζαμπέλα. Θα περιμένουμε τώρα 100 ώρες.
Γιατί τι είναι αυτό? Μια εννοειότητα. Πώς λέγεται Εγώ εννοειότητα? λέω να πάμε σε κάτι τρομακτικό να παίξουμε και να αφήσουμε αυτά. Εντάξει, εσύ δείχνεις στον κόσμο τι παιχνίδια υπάρχουν. Ήταν στη Soundboard Guys, στο Toca Boca, παίξαμε τον Granny για να μάθουν κιόλας τι παιχνίδια υπάρχουν, γιατί δεν τα ξέρουμε κιόλα. Θέλετε να παίξουμε να συνεχίσουμε εδώ ή θέλετε να πάμε σε κάτι τρομακτικό? Θα σας δείξει λίγο το Soundboard Guys, κάντε λίγο υπομονή γιατί έτσι κάνει αυτό. Με έχει να φορτώσει. Θες να το δείχνω αυτό ή όχι? Δείξε, άστο. Καλέ όχι. Δεν το πεις γιατί θα κάνει κάτι. Οπότε κλείνει το live. Όχι, δεν είναι live. Λοιπόν, Κάπως έτσι. παιδιά, ξέρεις να παίξουμε? Λοιπόν, θα παίξουμε το αγαπημένο. Κάτι, εσύ τι προτείνεις, τι λες, κάποιο ξέρεις. τρομακτικό, τι Μπομπ Φουγγαράκι, όχι. Θα παίξουμε Πώς Hello Neighbor. Α, ωραία. Λοιπόν, κάντε όλοι like και subscribe και πάμε να το δούμε. Για σας έδειξε 3-4 παιχνίδια, είναι το τέταρτο παιχνίδι που σας δείχνει τώρα. Να τα Θα βάλω και ξέρετε, τη φάτσα. να τα ξέρετε, να τα κατεβάσετε. Ή να το βάλω από εδώ. Να τα ξέρετε, να τα κατεβάσετε τα παιχνίδια. Τώρα παίζουμε το Hello Neighbor, είναι αγαπητό σε πολλά παιδιά το Hello Neighbor, το ξέρω. Και είναι και πραγματική ιστορία να ξέρετε. Θα σας την εξηγήσω εγώ και θα κάνω βίντεο για αυτή την ιστορία. Είναι real ending. Έλα μαμά εδώ. Τα περισσότερα παιχνίδια παιδιά να ξέρετε είναι πολυφωνική ιστορία. Εμείς έχουμε διαβάσει και τις γνωρίζουμε και θα διαβάσουμε stories πάνω σε αυτό. Yes, ναι παιδιά. Πάμε. Πάμε νέο παιχνίδι. Το Hello Neighbor είναι αληθινή ιστορία, όπως και η Granny. Να ξέρετε, και όπως και ο Shrek. Την ξέρουμε την ιστορία, την έχουμε διαβάσει και την διαβάσουμε. Λοιπόν, επίπεδο 1. Πάμε. Είναι ξεσηκωμένη από αληθινή ιστορία. Εδώ σας δείχνει μια περίληψη της ιστορίας. Missing. Δεν λέει missing, λέει seeming. Seeming. Δεν ξέρεις, θα πάω, δεν θα πάω στην μπάλα. Παπά, δεν βγει την μπάλα. Θα γελάσεις τώρα. Δεν ξέρεις τι θα κάνω, θα γελάσεις. Ελπίζω να γελάσεις. Εντάξει, θα επιδείξεις. Οπ. Ναι. Τι πήρες την μπάλα, τέλεια. Ωραία. Δεν θα φύγω. Ανάσου. Oh baby, oh baby, oh baby. Πού είμαι εγώ? Όλο καλύτερα να μην πάω. Μπορεί να κάθω θα χρειαστώ. Μπορώ να το σηκώσω κάπου στα 7-8 χρονών. Hello Neighbor. Πάμε. Λοιπόν, θα μπορούσα να παίξω το Hello Neighbor 2 πέτα, αλλά δεν μου το βγάζει γιατί... δεν χρειάζομαι κάτω. Αυτό το χρειαστώ. Εντάξει, ό,τι μπορεί να Πάμε! Γκάλι! Δεν χρειάζομαι κανένα κάδο. Καμιά καζάκι, τουρμουλάκι,
Φλόρις λάβα! Φλόρις λάβα! Είμαι Πρόσεχε όμως τώρα. Καλά. Αυτό και δεν πειράζει. Μας νοιάζει. Δύο. Πάνω σου. Πάνω. Τι είναι αυτό? Μοχλός. Μου άρεσε μοχλή εμένα. Τι είναι αυτό εδώ πέρα? Ας το ξυλώσω το σπίτι. Πώς το έκανε? Κοίτα μπροστά σου όμως. Γιατί κοίτα μπροστά σου και ξανέβει. Δεν μπορεί να ανέβει. Δεν ανεβαίνει πάνω. Στο Hello Neighbor! Στο Hello Neighbor. Βοήθεια. Βγήκε έξω. Έλα, φύγει. Δεν κατάλαβα τίποτα. Εδώ. Αγορά. Παρατρίχα να φύγω. Θα πάρουμε λεφτό κάτω από χιλίου. Τον κάτω τι θα θέλει να το χθες το κεφάλι. Δεν ξέρω όμως τι θα κάνω. Έλα ρε. Σαβάκι! Ηρεμία. Σιγά σιγά, ήρεμα, πάνε μπροστά. Ανεβά. Τελευταίο. Πέρα το πετάξω το κεφάλι. Παιδιά, θα τα χάσω όλα. Πας στον τζίχο, δεξιά, εκεί. Ανέβα. Ρεξ. Ήρεμα. Δεν λες και αυτά που κατέβασε το Ρεξ της οδέλες. Σπίτι! Πάμε, παιδάρα μου. Σιγά σιγά, πάνε. Παιδάρα μου! Ανέβηκα. Σιγά σιγά. Καλά, πρώτη φορά κάνω ληστεία στο σπίτι. Κάνεις έξω. Εκεί έξω, αυτό το κορδόνι τι είναι? Το ξύλωσε το... Θα με γυρίσει το αυτό. Πληρώθηκα. Ευχαριστώ πολύ. Κατάλαβα. Δείχνω και στα ρώτησα. Μπορώ να καταλάβω. Εδώ είμαστε. Κάνει ρε. Αυτό δεν πρέπει να το ανοίξεις γιατί μπορεί να είσαι στο neighbor. Τι είσαι? Άρα δεν μπορώ να πάω μία πιστό. Έρχεται. Σωστά. Αυτό δεν είναι καλά. Και από εκεί.
Τι κάνει να μαλλί. Έφυγε. Τώρα, αυτά το κλειδί. Μαγνήτης. Α, τον μικρό. Ηλεκτροκόλληση. Πάει. Κολλιά. Παρκούρ. Θα πάρει αυτό το πορνείο και να το κάνω στο κεφάλι. Δεν μπορεί να έρθει. Σαν πατρέχει. Πού τρέχει. Κάτσε, φεύγει. Εγκαταλείπω. Δεν μπορώ να πάω πουθενά. Καραμελίτσα. Ναι, παρακαλώ. Είναι πολύ ωραία η καραμέλα. Κάντε like και subscribe για περισσότερα. Πόσο λάθος game. Πού είναι? Ανώτο. Μπήκα. Πρέπει να περιμένουμε την ταμπέλα. Κάντε like, subscribe. Δεν μπορεί να μιλήσει και τόσο καραμέλα. Окей, я не дорогие, bardzo жалобовать на мой накал и лечить. И сегодня растет редичная, облачная туся по грабзонам, тенеля в шаном радостке. И масса рахуши вон из тея, тиши отдельная, решена до сня, почекнание мой вязает на невесть.
Рокбалисы, шумество и отгави робсихорен рептали. И чохиц, чоптите в судями гноевов, ёстку ястищих на затихе шаг. Πάρα πολύ. Με έπιασε. Ναι, πλάκα κάνω. Πλάκα κάνω ρε, δεν με... Πλάκα κάνω. Εγώ περιμένω σένα. Πόσο ώρες το περιμένω. Περιμένετε, κάνω λίγο παύση. Κάνω λίγο παύση. Λοιπόν, σας αγαπώ. Θα το κάνω λίγο άλλη μια παύση. Λοιπόν, γύρισα παιδιά. Και η περιπέτειά μας λοιπόν, πρέπει να πω σε αυτή την πόρτα. Δεν τα πιστεύεις. Άμα δεν το κάνει παιδιά, γιατί έχω σπάσει και από 2 τζάμια. Άντε έτσι. Άμα δεν το κάνει παιδιά, πάμε εδώ. Κάτι βαρά. Θες μαξιλάρι να σου δώσω? Ξέρω. Εντάξει Ζαμπέλα. Honorable man. Dame a hacer un honor. Dame. Sí. Déjame αυτή την γκουπ. Déjame αυτή την γκουπ. Πάμε το εκεί να το
αυτό. Άμα δεν το κάνω, βάλτε το πιο ίσια το κομμάτι. Πάμε πιο ψηλά. Ναι, και το τελευταίο. Πρέπει να κάτσει πάνω. Θα τον ονομάσω Pineapple. Και πάμε. Paint. Και μέσα θα δει, θα πέσεις. Πήρε αυτός. Και του βάζω αυτό πάνω. Τέλος. Πάνε, κάτσε καλά. Και τα ρίξα όλα κάτω. Σαν μου γένει. Τελευταίο του Guatemala. Ξέρετε, κάνει γνώμη στάει. Έλα. Τώρα λίγο πιο δεξιά να κάνω. Ούτε μέσα. Κοίτα μέσα στο τεράστιο. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι πολύ καλό. Και γιατί έφυγες τώρα? Δεν μπορούσα να μιλήσει. Ξέρω πάνω. Το Rainbow. Και τώρα να φτιάξω. Ας πάνε περίπατο. Όχι, όχι. Όχι, δεν έχει εμένα, τον έχω. Μου πηδάει όμως αυτό το τέτοιο, για να δω. Αυτός είναι παρκουρίστας. Ας πάνε περίπατο. Να ανοίξω και το ρεύμα. Κάνε γρήγορα, θα σώσει από πίσω. Αλλά. Θα το κάνω. Το άλλο πήγα. Λοιπόν, παιδιά. Κάνει το μόνο. Κάνει το μόνο. Λοιπόν. Να κάνω. Κάτσε να το κλείσω τώρα. Κλείσω τώρα. Θα γίνει αυτό τώρα. Γυράκια. Έχει αλλάξει το σκάι. Πρέπει να παίξω και πάρα πολύ γρήγορα. Όχι από εδώ, φύγε από εδώ, θα φάει. Πήγε να πάλι.
γιατί βαρεθήκαμε. Τι θα παίξουμε, Ιζαμπέλα? Για να δω. Έχουμε επιλογές πολλές. Όχι, αυτό το Mad Out είναι το καλύτερο. Ναι. Ας το δούμε και αυτό. Παιδιά, ποιος άλλος παίζει παιχνίδι, για να σας πηγαίνει σε σειρά από το ένα παιχνίδι στο άλλο. Γι' αυτό κάντε subscribe και like. Συνήθως παίζουν ένα παιχνίδι και το κλείνουν. Δείτε για το παιχνίδι από σήμερα, δείχνω ένα παράδειγμα. Όλα τα παιχνιδάκια και εσείς θα συνεχίζετε με το δικό σας τρόπο. Ευχαριστούμε πολύ, κάντε subscribe και like. Ακολουθήστε μας, παιδιά, TikTok, Instagram, YouTube και Snapchat. Τι σκουπίζεις εκεί? Έχω μορομάντιλο, παιδιά. Άντε μιλάμε εδώ. Περιμένετε. Λοιπόν, παιδιά, περιμένετε. Άντε, ήρθε. Single play. Παιδιά, παίζω Mad Out. Πήρα και όπλα. Πήρα το καλύτερο αμάξι. Τι είναι? Ωραία, φίλε, το καλύτερο είναι. Главные разборки, улицы кипят. Здесь каждый за правду стоит, не вернет назад. Пацаны решают дел. Τόσο τι μάρκα είναι? Μάντεψε, τι είναι? Δεν ξέρω. BMW. Mercedes. Τι? Δεν έχει μάρκα. Δεν μπορεί να μην έχει κάτι. Κάτι τέτοιο. Αλλά είναι ωραίο αμάξι. Φαίνεται για σούπρα. Ναι, σαν σούπρα είναι. Έτσι, σωστό. Δεν είναι μπορεί. Δεν είναι. Πάει 100. Γιατί, αναπολογίζεσαι.
μπήκε σε... Τι είπα. Αμάν. Όχι το αμάξι. Πάλε αυτό. Πάντα από την αρχή. Right. Έτσι. Αυτό θα έχω μέχρι να χαλάσει. Άλλος έχει ρέντζο. Τι έπαιξε εκεί μπροστά, τι έπαιξε. Το καπό έχει. Αστυνομική! Όλοι σε πάτησε. Λάδια, δώσε γέλη. It's Smoke, and you're tuned into Midnight Drift, where the hardest programs rule the airwaves. In Novigrad, you can choose out of free speed, a sports car for the real pros, a truck for the heavy jobs,